τα βραχιολάκια τη Σοφίας θες να έρθεις μαζί μου, γιατί είστε και φίλες από ό,τι ξέρω. Θέλω, φοράω και εγώ βραχιολάκια. Φοράς και εσύ βραχιολάκια. Την πατάω αυτή τη φορά. Τη φοράω. Την πατάω. Γεια σου, Σοφάκι μου. Τι κάνεις? Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ. Τι ωραίο αυτό που φοράς και εσύ επίσης. Το ρούχο, Anna Princess, θεά. Φανταστικό. Φανταστικό, πάρα πολύ ωραίο. Ναι, γιατί πρέπει να συνδυάζονται με τα σωστά ρούχα τα κοσμήματα. Δεν είναι μόνο. Βέβαια. Τι καλοκαιρινό έχεις φτιάξει? Μια εικόνα 1000 λέξεις. Πολύ χρώμα. Πάρα πολύ χρώμα. Κέφι, πρίο, χαρά. Ακριβώς. Από εδώ έχουμε την beachwear σειρά, την πιο έτσι, φοριέται και με το μαγιό, και από εδώ λίγο το πιο καλά. Ξεκινάμε λοιπόν από εδώ. Θα μας δείξεις βασικά πώς φτιάχνουμε βραχιολάκια, έτσι. Είναι η προέκταση, θα έλεγα, των μικρών που είχαμε πέρσι την προηγούμενη φορά. Θυμάσαι, τα μικρά. Είναι πάλι το ίδιο υλικό καουτσού. Τα στρογγυλά. Πιο χοντρό, έτσι. Και θα ήθελα λίγο να βάλουμε μερικά στο χέρι σου. Ναι, βεβαίως. Ταιριάζουν πάρα πολύ. Δεν είναι εύκολο να ανοίγει καθόλου. Ναι, είναι πολύ ελαστικά. Αυτά πάνε πολλά μαζί. Αυτά είναι που φοριούνται και με μαγιό. Και με μαγιό και στο νερό και στη θάλασσα. Δεν χαλάει, η Αθηνά τα ξέρει από πρώτο χέρι. Ναι, εγώ τα έχω όλα αυτά. Λοιπόν, και να δείξουμε πώς γίνεται. Είναι πάρα πολύ απλό. Πολλά μαζί. Λοιπόν, κόβουμε περίπου 20 πόντους. Ένα απλό καουτσούκ. Λίγο πιο χοντρό από παλιό. Βάζουμε. Όλα αυτά που τα βρίσκουμε, καουτσούκ. Τα βρίσκουμε στο κέντρο της Αθήνας, στην αγορά, κάτω στο μοναστηράκι, στα στενά, εκεί Πραξιτέλους, Λεοχάρους. Υπάρχουν πάρα πολλά μαγαζιά που υπάρχουν τα υλικά. Και μπορεί κανείς να διαλέξει πολλή ποικιλία. Έκλεισε το κουμπωματάκι. Τόσο απλά κλείνει το κουμπωματάκι. Τόσο απλά. Παίρνουμε μια πενσούλα με ένα κρικάκι και διάλεξε φρουτάκι. Ένα μιλαράκι. Μιλαράκι τέλειο. Και ένα χρυσό στοιχείο. Το χαρακτηριστικό το δικό μου είναι 2 στοιχεία, πάντα μικρά διακριτικά. Και ας είναι για τη θάλασσα, πάντα βάζουμε ένα χρυσό στοιχείο, γιατί θέλουμε λίγο λάμψη. Δεν χαλάνε αυτά, όχι Δεν χαλάνε, εντάξει, είναι φόμπιζού, αλλά δεν χαλάνε, δηλαδή δεν παθαίνουν κάτι. Είναι αδιάβροχα. Και έτοιμο. Τέλειο το μιλαράκι. Και δεν ανοίγει με τίποτα, έχει ελαστικότητα. Βάλτε το στοιχείο. Φαντάσου λέει τώρα ανοίγει. Όχι, δεν ανοίγει, γιατί έρχεται το καουτσούκι. Έρχεται το σφίγγι, μπράβο. Κάνε και άλλο ένα να το δούμε. Λοιπόν, να κάνουμε ένα κοραλί. Ναι, ένα κοραλί. Πάλι κουμπωματάκι. Μπαίνει από τη μία μεριά. Εφαρμόζει. Και από την άλλη. Θα βάλουμε καρπουζάκι εδώ. Το καρπουζάκι πεθαίνει, φίλες μας. Καρπουζάκι. Με ένα ποδαράκι. Πατουσάκι. Τρελαίνονται. Έτοιμο κι αυτό. Τέλειο. Αυτό είναι. Εκτός από τα βραχιολάκια σου, λοιπόν, το βάζω και αυτό. Τι άλλο έχεις? Δαχτυλιδάκια που είναι πάρα πολύ ωραία. Πάλι με φρουτάκια και με διάφορα. Αυτά βάζουμε 2-3. Αυτά δεν φέραμε όλο τον εξοπλισμό. Είναι μπιλίτσες απλές πλαστικές με ελαστικό καουτσού. Και κάνουμε κόμπους. Δεν είναι κάτι. Μπιλίτσες είναι ελαστικό. Και πάει σε όλο ελαστικό. Να προσαρμοστεί στο δάχτυλο. Ναι, εννοείται. Μπιλίτσες και φρουτάκια διάφορα. Πάνω βάζουμε αυτό με τον αστερία. Το ασπρούλι με τη λιρίτσα που αρέσει πάρα πολύ σε βαλιέ. Φρουτάκι. Πολύ ωραία. Πάνε όλα μαζί. Γενικά το φόρτωμα είναι λίγο στη μόδα. Είναι στη μόδα λίγο υπερβολή, αλλά όχι μεγάλα, ογκώδη, δηλαδή διακριτικά, ωραία. Συγγνώμη, Σοφία μου, θα έρθουμε να δούμε και τα κρεμαστά που έχεις, αλλά να πάμε λίγο στην Τώρα, γιατί έχουμε κάποιες πολιτικές εξελίξεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Τώρα. Και πάμε να δούμε λίγο τι έχει στην κούκλα με τα κρεμαστά. Λοιπόν, στην κούκλα έχουμε τη ζώνη. Και τη ζώνη, ναι. Πολύ ωραία η ζώνη. Η ζώνη με το ίδιο χαρακτηριστικό, με τα στοιχεία, τα διακριτικά. Αυτό. Αυτή, ας πούμε. Ακόμα και σε αυτή την φόρμα, όταν έχει εμένα, δεν πάει, γιατί το λάστιχο είναι κάτω από το στήθος. Αλλά όταν κόβει εδώ το ρούχο, τη βάζουμε πιο πάνω. Και κάνει αμέσως πολύ ωραία. Καλά, το και είναι σαν πλεξουδάκι, έτσι. Το χέρι έχει γίνει. Το χέρι. Όλα τα βάλαμε. Τσίρκο. Λοιπόν, για πες. Επίσης το λαιμό, τα τύπου χρυσά που είναι πιο έτσι βραδινά. Με αυτά τα φορέματα που φοράς, ας πούμε, πάνε πολύ τα μακριά. Ακριβώς, πάνε πολύ τα μακριά και τα φρουτάκια και τα βραδινά. Αυτό το κοριτσάκι, νεκροκεφαλή, καρδούλα. Βάζουμε μετά τη φαντασία μας διάφορα. Με σκέτο μαύρο, έτσι όπως είναι η Αθηνά, ας πούμε, τι θα μπορούσε να βάλει? Πηγαίνουν τα πάντα. Απλά η Αθηνά αυτή τη στιγμή είναι λίγο, όχι βραδινή, αλλά λίγο έβαλε το πιο καλό. Θα βάζαμε, ας πούμε. Αν δει από εδώ. Να το. Θα βάζαμε κάτι σε χρυσό. Να. Έχω ακριβώς το ίδιο. Αμέσως δίνει λάμψη. Η Αθηνά είναι το μοντέλο, πάρα πολύ ωραία πάνω στο μαύρο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Με σένα θα πήγαινε ένα φρουτάκι. Με αυτή τη φόρμα, την πετσετέ που είναι. Και έχεις βάλει χρωματιστά λουράκια. Και αυτά μπορούμε να τα φτιάξουμε μόνες μας, Σοφία. Αυτό κι αν είναι εύκολο, λοιπόν. Παίρνουμε. Άμα το βγάλουμε, θα το πάρουμε. Θες βοήθεια? Εδώ. Αυτό. Ωραία. Είναι μια κέρνη κλωστή.
Και αυτές μοναστηράκια, Και αυτά. αυτές υπάρχουν, ναι. Το φουρτάκι είναι έτοιμο, περνάμε την κλωστή, κάνουμε τον κόμπο και είναι έτοιμο. Και αυτά το φοράμε, ίδιο τα το βρίσκω. ίδιο. Αυτό τι υλικό είναι? Αυτό είναι σαν ένα πλαστικό, σαν ελαστικό φας, πλαστικό. παιδιά, είναι πολύ μαλακό, Νομίζεις νομίζεις είναι ότι είναι- αληθινό. Λοιπόν, επίσης τα δερμάτινα βραχιόλια που επίσης μπορούμε να τα παντρέψουμε και με τα Αυτά καουτσού. είναι για παραλία, αντέχουν στο νερό? Ή Αντέχουν έτσι και στο έτσι? νερό, αλλά όχι όσο το καουτσού. Καταρχήν αυτό το βλέπεις, λες να το βάλεις στο νερό, στη θάλασσα. Αυτό είναι και βραδινό και καλό. Μπορείς να βρεθεί για πιο καλό. Λοιπόν, Αυτό σε πώς το διάφορα φτιάχνεις? χρώματα. Έχεις ή δεν έχεις? Δεν έχουμε γιατί έχει κόλλες, έχει ψαλίδια, δεν είναι κόλλες, είναι άλλο δύσκολο. πράγμα. Κόβουμε πάλι 16 πόντους περίπου το δέρμα, περνάμε τους ακροδέκτες με κόλλα και το σταυρό και βάζουμε ό,τι θέλουμε επίσης. Η Εδώ είναι Αθηνά με αλυσιδίτσα. φοράει αυτά με τα δερμάτινα, αλλά σε. Η Αθηνά φοράει τα πλεξιδάκια. Αν προσέξεις, έχει και δέρμα και συνθετικό δέρμα. Αυτά μπαίνουν μαζί. Το ένα σταματάει ψηλά και το άλλο είναι με διάφορα πάλι στοιχεία. Συνθετικό δέρμα με τον ίδιο τρόπο. Τα οποία είναι σαν σαν πλέξιμο, πλεξουδίτσα, ας πούμε, ναι. σαν πλεξουδίτσα. Λοιπόν, και τα σκουλαρικάκια. Τα πιο βραδινά, τα τύπου χρυσά, τα πιο ό,τι είναι της μόδας, με σήματα ειρήνης, με σανέλ, με αυτό το σκουλαρίκια. Θα σε φορτώσουμε τώρα. Βάλε, βάλε. Κοίτα τι ωραίο. Εγώ είμαι μια Μαγδάλο. Όχι, δεν πονάω. Έλα, Θες να πεις λίγο για τα δωράκια, γιατί έχει φέρει και δωράκια, παιδιά, η Σοφία Έχουμε και μας. 5 δωράκια. Είναι διάφορα και σκουλαρίκια Αχ, και τα πολύ καινούργια βραχιόλια και βραδινά σκουλαρίκια και πρωινά πύλης. Λοιπόν, όλα αυτά είναι για σας. Πόσα δίνεις? 5 δωράκια. 5 δωράκια. 5 δωράκια είναι για όλες Διάφορα. εσάς. Πάρτε τηλέφωνο. Βραχιολάκια, πείτε τι θέλετε. Έχουμε 2 τα οποία είναι γεμάτα βραχιολάκια. Έχουμε σκουλαρικάκια, σαν αυτά που έχω φορέσει. Βραχιολάκια αυτά που είναι για τη θάλασσα, τα καινούρια. Και σκουλαρικάκια χρυσά. Λοιπόν, διαλέξτε εσείς ποιο δωράκι θέλετε. Τηλεφωνήστε οι 5 πρώτες, θα πείτε και ποιο δώρο θέλετε ακριβώς. 60, 25, 630 και 631 για να γίνουν όλα αυτά δικά σας. Και μου λέει και αυτό που έχεις κάνει μπαντάνες. Τι είναι αυτό? Παντάνες, αυτό. Το βάλαμε για διακόσμηση. Για Αλλά μπορούμε να διακόσμηση το βάλουμε μόνοι μας βάλαμε. μια μαντήλα και να τη βάλουμε στο κεφάλι. Μια οποιαδήποτε. Όλοι έχουμε στο σπίτι μας γιατί ταιριάζει πάρα πολύ με όλο το στυλ. Ωραία, Όλο με δεν τη είναι- θάλασσα. ναι. Επίσης έχουμε ποδιού πάρα πολύ ωραία. Που είναι με κέρνη κλωστή. Αυτό είναι μια απλή πλεξουδίτσα και περνάμε μέσα ό,τι στοιχεία θέλουμε. Και επίσης Πάρα πολύ. αντέχει στο νερό και αυτό, Αντέχει. έτσι. Αυτό μπαίνει στο πόδι και δεν βγαίνει. Θα το βάλει τώρα και θα το βγάλει Σεπτέμβρη. Τέλεια. Και να είσαι σίγουρο και ο μικρό θα θέλει. Γιατί υπάρχει ναι, τιμήση. εντάξει, άστα, Και άστα. επίση με τον ίδιο τρόπο είναι και οι πλεξουδίτσε για το κεφάλι που δίνουν ένα ιδιαίτερο στυλ. Θα φορέσουμε να το δούμε. Α, πιο Κάνει παιδί λίγο των λουλουδιών. Γιο. Ναι, και καλά. Πεις. Πεις. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Σοφία. Καλή επιτυχία. Φορτωθήκαμε και Μας πάει πάρα πολύ. Έτσι μας είμαστε. Πάμε Αθηνά μου. Λοιπόν, φτιάχνεστε. Τι φτιάχνεστε. Λοιπόν, συνεχίζουμε.